Τα επόμενα ισχύουν και για τους οδηγούς δικύκλου και αυτοκινήτου. Είναι γνωστό ότι στα ατυχήματα με μοτοσικλέτα ο συνεπιβάτης χτυπά πιο σοβαρά από τον οδηγό. Ακόμη ένα αυτοκίνητο που ξεφεύγει από την πορεία του, ακόμα και με μικρές σχετικά ταχύτητες, μπορεί να τραυματίσει άλλους οδηγούς ή πεζούς. Αφήνουμε τα προβλήματά μας στο σπίτι. Με ένα πιθανό ατύχημα τα πράγματα θα γίνουν σίγουρα χειρότερα. Κάθε στιγμή συλλέγουμε πληροφορίες, τις επεξεργαζόμαστε και ενεργούμε ανάλογα με τα χέρια και τα πόδια μας όταν οδηγούμε. Οποιοσδήποτε βρίσκεται κοντά μας μπορεί να μας κάνει να κινδυνεύσουμε. Οι άδειοι δρόμοι σκοτώνουν. Στην Αθήνα παρατηρούνται κάθε χρόνο σοβαρά ατυχήματα μέσα στον Αύγουστο. Δεν θεωρούμε τίποτα ως δεδομένο. Κατά την οδήγηση αυτοκινήτου και μόνο. Τα κλειστά τζάμια, η μουσική, το air condition αποξενώνουν τον οδηγό από το περιβάλλον. Στις διασταυρώσεις κοιτάζουμε αριστερά, δεξιά και πάλι αριστερά για να βεβαιωθούμε ότι δεν έρχεται άλλο όχημα, ιδίως μηχανή. Το επόμενο βίντεο είναι από την Αγγλία. Στην Ελλάδα κοιτάζουμε αριστερά, δεξιά και πάλι αριστερά. How close does a biker have to be before you see them? Here. Here. Or here. At a junction, look, then look again. Think. Take longer to look for bikes. Φοράμε πάντα ζώνη ασφαλείας. Το επόμενο βίντεο πάει πίσω στο χρόνο ρωτώντας αν είχες μια δεύτερη ευκαιρία, τι θα άλλαζες. If you could have another chance, what would you do differently? They give me the wrong pizza. I got pineapple on this. Sick, man. I didn't order it, did I? Think. Always wear a seatbelt. Ως πεζοί πρέπει να περνάμε από τις διαβάσεις όπου υπάρχουν και να κοιτάμε αριστερά, δεξιά και πάλι αριστερά. Προσέχουμε να μην ακούμε μουσική από φορητές συσκευές γιατί μας αποξενώνουν από το περιβάλλον και κινδυνεύουμε χωρίς λόγο. Πολλές φορές οι έφηβοι λένε στους κοντινούς τους ανθρώπους που τους συμβουλεύουν, ακόμα κι αν έχω λάθος, άσε με να μάθω από τα λάθη μου. Σύμφωνοι, αλλά στο δρόμο ένα σφάλμα θα μπορούσε να έχει τραγικές συνέπειες. Το επόμενο βίντεο είναι από την Τσεχία και με μαύρο χιούμορ λέει «Απόλαυσε την ταχύτητά σου μέχρι το τέλος». Σε συνεργασία με το ΑΤΑΦ Αργοστολίου εξετάσαμε τα επικίνδυνα σημεία της περιοχής ευθύνης του και καταθέσαμε προτάσεις βελτίωσης. Καταλήγουμε στα εξής. Ο ανθρώπινος παράγοντας δεν είναι θέμα εξαιρετικών γνώσεων του κάθε οδηγού, αλλά εξαρτάται κυρίως από την παιδεία και σωστή συμπεριφορά για τους μοτοσυκλετιστές, όπου από τη μία κινδυνεύουμε, από την άλλη μερικοί από εμάς προκαλούν, τους οδηγούς αυτοκινήτων, όπου τα σφάλματά μας μπορεί να έχουν άσχημες συνέπειες για τους γύρω μας, και τέλος για τους πεζούς, όπου πρέπει να μπούμε σε τάξη. Αν θέλει κάποιος να βελτιωθεί ως οδηγός χωρίς να θέτει τον εαυτό του και τους άλλους σε κίνδυνο, πρέπει ερασιτεχνικά να μπει σε μία πίστα. Σίγουρα θα γλιτώσει τη ζωή του και θα νιώσει από τα πιο όμορφα συναισθήματα, χωρίς φόβο, που μπορεί να νιώσει ένας γρήγορος νέος στη ζωή του. Συμπεράσματα.
Όλοι έχουμε ευθύνες όταν συμμετέχουμε στην κυκλοφορία. Ο έμπειρος μοτοσυκλετιστής αφήνει τον εαυτό του λιγότερο εκτεθειμένο σε ατύχημα από ότι ο ευκαιριακός χρήστης δικύκλου. Μπορεί να νομίζουμε ότι είμαστε καλοί χειριστές οχημάτων, ωστόσο δεν είμαστε καλοί οδηγοί, και πάλι το ανθρώπινο λάθος είναι δύσκολο να εξαλειφθεί. Because we take in only 20% of the information we see, our brains simply make up the rest. Sometimes they get it wrong. Tests prove that 96% of us think smaller objects take longer to reach us than bigger ones. Give motorcyclists a second thought. Μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν. Φορώντας κράνος στη ζώνη ασφαλείας και δείχνοντας περισσότερο σεβασμό και προσοχή κατά την οδήγηση, μπορούμε να μειώσουμε κατά πολύ τα τροχαία ατυχήματα και τις συνέπειές τους. Για το μέλλον, υπεραυτοκίνητα και υπερμοτοσυκλέτες θα συνεχίσουν να κατασκευάζονται. Ωστόσο, προχωρούμε σε οχήματα χαμηλών ρήπων και οπωσδήποτε πιο οικονομικά. Στο θέμα της οδικής ασφάλειας θα υπάρξει πρόβλημα με τα αθόρυβα ηλεκτρικά οχήματα, εξελίσσονται όμως συστήματα αποφυγής ατυχήματος και αυτοκίνητα όπου πλοηγούνται χωρίς οδηγό. Τέλος, ο παράδεισος μπορεί να περιμένει. Προσδεθείτε!